Με αφορμή μια συζήτηση που είχα εχθές με έναν φίλο trader, αποφάσισα να φτιάξω αυτό το βίντεο για να σας δείξω πόση μεγάλη σπουδαιότητα έχει το περιβάλλον της αγοράς ή η δομή της αγοράς, όπως συνηθίζω να την αποκαλώ εγώ, στην επιτυχία ή αποτυχία των κινήσεών μας. Αυτό είναι ένα 25 λεπτό διάγραμμα του Eurobond Future και όπως βλέπουμε μας δείχνει μία ανωδική τάση εδώ, μία φάση συσσόρευσης, στη συνέχεια ακολουθεί μία καθοδική κίνηση και στη συνέχεια πάλι η τάση μεταβάλλεται από καθοδική σε ανωδική. Το διάγραμμα αυτό υπάρχει και στο Home Study Course και εκεί έχω ετοιμάσει και ένα βίντεο στο οποίο αναλύω διεξοδικά το πώς αξιολογούμε την τάση της αγοράς, πώς ανιχνεύουμε την αλλαγή της τάσης και πώς τα διάφορα setups long ή short έχουν διαφορετικές πιθανότητες επιτυχίας ανάλογα με το περιβάλλον της αγοράς. Στο βίντεο αυτό θέλω να σας δείξω δύο απλά πράγματα. Ας πάρουμε αυτή την κίνηση, η οποία είναι μια έντονα ανωδική κίνηση με υψηλότερα υψηλά και υψηλότερα χαμηλά και όπως βλέπετε η τιμή φτάνει σε ένα σημείο, αλλάζει πορεία, κάνει μια μικρή συσσόρευση και στη συνέχεια έχουμε μια έντονη ανωδική κίνηση με μόνο μια διόρθωση σε αυτό το σημείο. Κοιτάξτε λοιπόν, κατά τη διάρκεια αυτής της κίνησης, την οποία ένας εκπαιδευμένος trader μπορεί να ανιχνεύσει στα αρχικά της στάδια, όπως και αυτή εδώ αλλά και αυτή εδώ, και αυτά επεξηγούνται πάρα πολύ αναλυτικά στο Home Study Course. Κοιτάξτε λοιπόν κατά τη διάρκεια της ανωδικής κίνησης πόσο καλά λειτουργούν τα long setups, πώς οι περιοχές στήριξης και ζήτησης μας δίνουν πολύ καλά αγοραστικά σήματα και πόσο όλες οι long κινήσεις έχουν μεγάλο περιθώριο κέρδους. Αντίθετα, οι κινήσεις short, δηλαδή οι κινήσεις που μπορεί να κάνει κάποιος κατά τη διάρκεια των διορθώσεων, έχουν μικρό εύρος, εδώ και εδώ, μικρό εύρος, είναι σύντομες και ενδείκνυται μόνο για scalp trades. Αν κάποιος επιχειρεί συνεχώς να ανιχνεύσει την κορυφή της αγοράς και σορτάρει συνέχεια σε κάθε κορυφή η οποία δημιουργείται, αντιλαμβάνεστε ότι πιθανότατα θα καταγράψει συνεχόμενες ζημιές. Αντίθετα, όταν περάσουμε αυτό το στάδιο εδώ που είναι το στάδιο μεταβολής της τάσης από ανωδική σε καθοδική, βλέπετε πόσο γρήγορα η τιμή πηγαίνει προς τα κάτω. Κατά τη διάρκεια τώρα αυτής της φάσης της αγοράς, όλες οι τιμές εδώ, οι προηγούμενες, όλες οι περιοχές στήριξης και ζήτησης, demand and support areas όπως ονομάζονται, δεν έχουν καμία απολύτως δύναμη στο να συγκρατήσουν την τιμή από το να κατρακυλήσει. Ενδεχομένως σε κάποιες από αυτές έχουμε κάποιες μικρές αντιδράσεις, αλλά αυτές είναι και βραχύβιες και ουσιαστικά αποτελούν ευκαιρία για νέες κινήσεις short. Όταν τώρα πάλι η τάση αλλάζει σε ανωδική, βλέπετε ότι όλες αυτές οι περιοχές αντίστασης και προσφοράς που δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια της καθοδικής τάσης, για παράδειγμα αυτή η περιοχή εδώ που σας δείχνω είναι μια supply area. Υπάρχει τρόπος να κάνουμε trade από αυτή την περιοχή, short trade, επεξηγείται πολύ αναλυτικά αυτή η περίπτωση στο Home Study Course και είναι το setup νούμερο 2, και να έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο κέρδος και όπως βλέπετε ένα γρήγορο κέρδος. Αντίθετα, όταν η τιμή βρίσκεται σε ανωδική φάση, έχει αλλάξει η τάση και η τιμή ξαναφτάνει σε αυτό το επίπεδο εδώ, βλέπετε υπάρχει μια πολύ μικρή
καθοδική αντίδραση, μια διόρθωση και η τιμή συνεχίζει ακάθεκτη προς υψηλότερα επίπεδα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι το περιβάλλον της αγοράς είναι εκείνο που καθορίζει την επιτυχία ή αποτυχία πολλών από τις κινήσεις μας, και γι' αυτό επιμένω πάρα πολύ στο θέμα αυτό και στην προσπάθεια που πρέπει να κάνει ένας trader ώστε να εκπαιδευτεί σωστά και να μπορεί να ανιχνεύσει γρήγορα και έγκαιρα σε τι περιβάλλον αγοράς κινείται. Εάν δείτε τις τελευταίες 20 ή 30 κινήσεις που έχετε κάνει σε οποιαδήποτε αγορά και σε οποιοδήποτε time frame, εάν τις καταγράψετε και τις αναλύσετε, και γι' αυτό επιμένω πάρα πολύ στην τήρηση ενός ημερολογίου trading, γιατί θα σας βοηθήσει να δείτε τα λάθη σας, τα σημεία που πλεονεκτείτε και στα σημεία που έχετε αδυναμίες. Εάν λοιπόν καλείς αναλύσει τις τελευταίες, λέω εγώ, 20-30 κινήσεις, θα αντιληφθεί πάρα πολύ εύκολα ότι οι περισσότερες από τις ζημιογόνες κινήσεις που έχει κάνει απεδείχθησαν ζημιογόνες ακριβώς γιατί έγιναν στο λανθασμένο περιβάλλον αγοράς. Για παράδειγμα, θα μπορούσε κάποιος σε αυτή την περιοχή εδώ, που είναι περιοχή στήριξης, όταν η τιμή ξαναέφτασε σε αυτή την περιοχή, να κάνει μία κίνηση long. Όπως βλέπετε θα αποτύγχανε αμέσως. Το ίδιο και εδώ, το ίδιο και εδώ. Αντίθετα, όσο η τιμή ανεβαίνει, όλες οι περιοχές αυτές έχουν γίνει resolved, όπως λέμε, έχουν ακυρωθεί. Για ποιο λόγο? Γιατί εδώ έχουμε μία bullish reversal bar και αλλαγή του momentum, το οποίο σημαίνει ότι η τιμή έχει πολύ μεγάλες πιθανότητες να φτάσει πρώτον σε αυτή την περιοχή εδώ και τελικά σε αυτή εδώ την περιοχή, πράγμα το οποίο και έκανε. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι οποιαδήποτε προσπάθεια για short trade κατά τη διάρκεια αυτής της κίνησης της αγοράς είναι καταδικασμένη σε αποτυχία. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο.